Τίποτα όμως, έτσι. Μια καλά έτσι να... Ναι, ναι. Πάθατε αυτό, τίποτα. Με φόβησε πάρα πολύ αυτό. Να δείτε, εγώ τι τραβάω σπίτι όταν κάνω δοκιμές, γιατί πρέπει να κάνω και δοκιμές. Το τι ουλαχτά μπει η γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Αλλά για δευτερόλεπτο, όχι πολύ φασαρία. Αλλά τώρα και αυτοί οι άνθρωποι τι δράμα τραβάνε μέσα εκεί ξαφνικά στα καλά καθόμενα να ακούνε το πράγμα αυτό να ουρλιάζει. Για κοιτάξτε, για να λειτουργήσει αυτό το πράγμα θα πει ότι πήγανε κλέφτες. Να σας πω τώρα, κύριε Γρηγόρη, κάτι. Ναι. Εσάς τι σας ενέπνευσε αυτή την εφεύρεση? Βλέποντας στα κανάλια τους ηλικιωμένους που μπαίνανε μέσα τα κακοπιά στοιχεία, και αφού τους πέραν τα λεφτά όλα, τους ξυλοκοπούσανε μετά, τους τυραννούσανε για να μαρτυρήσουν που έχουν κι άλλα λεφτά. Ή το δυνατόν όλοι να έχουν λεφτά. Εκεί λέω, για κοίτα τι κακό γίνεται εδώ πέρα. Και αυτό σας ενέπνευσε την ιδέα της δημιουργίας αυτού του συγκεκριμένου αντικειμένου, το οποίο βοηθάει στο να δημιουργεί αυτό το μεγάλο ήχο και να... Ναι, ξυπνάνε όλοι, πετάγονται όλοι. Τρέπει σε φυγή τον κλέφτη. Κύριε Γρηγόρη, να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Εσείς, ποιος είναι ο λόγος που το φέρνετε εδώ, όπως με αυτή τη... Το φέρα εδώ πέρα, μήπως βρεθεί κανένας χρηματοδότης και το αναλάβει. Και κάνει μια μαζική παραγωγή να το δώσει στον κόσμο, ξέρω εγώ, να το πουλήσει. Μάλιστα. Δεν θα στοιχίζει πολύ ακριβά. Μάλιστα. Καταλάβατε. Εκεί αποσκοπείτε δηλαδή σε αυτό το... Ξέρετε, έχετε υπόψη ότι υπάρχει ο γνωστός συναγερμός στα σπίτια? Αυτή είναι η ηλεκτρονική, τους οποίους έχουν βρει τον τρόπο και τους καταστρέφουν. Ενώ αυτός είναι πρακτικός. Ήθελα να μας πείτε τη διαφορά μεταξύ του συναγερμού που μπορεί να υπάρχει στα σπίτια έτσι κι αλλιώς και αυτού του συγκεκριμένου συναγερμού. Κοιτάτε τι γίνεται τώρα σε αυτή την περίπτωση. Εδώ πέρα οι κλέφτες, όπως ξέρουμε, ανοίγουν εύκολα την πόρτα. Έχουν βρει τον τρόπο και διαλάνε την κλειδαριά και ανοίγουν την πόρτα. Όταν σπάσουν την κλειδαριά, ο σκοπός τους είναι να μπουν μέσα για να ληστέψουν τους συνανθρώπους μας, έτσι δεν είναι? Ή κάνω λάθος? Μόλις λοιπόν πάει να ανοίξει λίγο την πόρτα ή απότομα την ανοίξει ή σιγά σιγά την ανοίξει, αυτό παίρνει μπροστά και δουλεύει. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Γρηγόρη. Βεβαίως. Δεν φοβάστε ότι αυτή τη στιγμή που μας παρακολουθούν οι κλέφτες, γιατί οι κλέφτες είναι τηλεθεατές μου, το ξέρω εγώ. Μη μου τις στήσουνε. Μη μου τις στήσουνε. Όχι, μήπως ξέρουν πια την λειτουργία της συγκεκριμένης εφεύρεσης και πια βρουν τον τρόπο να το παραβιάσουν. Δεν μπορεί να παραβιαστεί, διότι δεν χωράει καταρχήν το χέρι μέσα. Αυτό ένα δαχτυλάκι, άμα λίγο να ανοίξει η πόρτα, δεν θα ήταν σε λειτουργία. Χωράει το χέρι να μπει μέσα, να πετάξει σπρέι, να ναρκώσει τους ανθρώπους που είναι μέσα? Δεν χωράει. Μάλιστα. Μπαίνει σε λειτουργία, μπαίνει σε λειτουργία αυτό, ο κλέφτης τι θα κάνει? Θα κοιτάξει να την κοπανίσει. Ενώ πιστεύετε ότι τους άλλους συναγερμούς τους άλλους, όπως απεδείχθη, έχουν βρει τον τρόπο να τους... τους αχρηστεύουν. Ναι. Χωρίς να θέλω να τους κακολογήσω, αλλά έτσι, από ό,τι βλέπω στα κανάλια, αυτό γίνεται. Ναι. Καλά, ας μην είμαστε και τόσο σίγουροι γι' αυτό, γιατί δεν... Είναι σίγουρο αυτό 100%. Το έχω κοντρολάρει πολλές φορές, το έχω ελέξει. Τις αδυναμίες αλήθεια δεν έχει. Αλλά εδώ υπάρχει μία αδυναμία στο σύστημα αυτό. Σε ό,τι? Στο σύστημα αυτό το δικό σας υπάρχει. Κάνει θόρυβο? Όχι. Για άμα δεν κάνει θόρυβο δεν μπορεί να έχει νόημα. Αυτό είναι. Να το βάλεις στα πόδια είναι το μυστικό. Το θέμα είναι ότι πρέπει να είναι πάντα κάποιος στο σπίτι. Κοιτάξτε τώρα. Ο τελευταίος που θα πάει να κοιμηθεί στο σπίτι ζυγώνει τώρα το μηχάνημα αυτό στην πόρτα. Από πίσω. Εκεί που ανοίγει η πόρτα. Το ζυγώνει. Ώστε ο κλέφτης μόλις χαλάσει την κλειδαριά. Όπως είναι, δηλαδή δεν είναι μόνιμα αυτό το πράγμα. Όχι, μετακινείται, δεν είναι, ελαφρύ είναι. Το κουμπάει κανείς στην πόρτα του. Ναι. Σκάτσε, ρε. Δηλαδή, κύριε Γρηγόρη, αυτό το σύστημα το παίρνει κανείς όπως είναι. Ναι. Και το κλείνει, να πούμε. Και το ακουμπάει μπροστά στην πόρτα. Αυτό είναι το. Όπως είναι η πόρτα. Και το κάτω φερμάρει στην πόρτα και με το που μπαίνει ο κλέφτης. Τώρα
Τώρα μπορεί να κάτσει ο κλέφτης να συνεχίσει να κλέβει. Να σας πω τι μπορεί να κάνει ο Τι μπορεί κλέφτης. να κάνει, για πετε μου. Φύγετε από εκεί όμως. Είμαι ο κλέφτης εγώ, έτσι. Ναι. Μπαίνω μέσα. Δώστε Το μου χέρι την σας πόρτα. δεν χωράει Την όμως. πόρτα. Ναι, δεν χωράει το χέρι. Την πόρτα. Είμαι ο κλέφτης, είμαι το κλεφτρόνι. Η πόρτα ανοίγει ένα δαχτυλάκι. Εντάξει, είμαι το κλεφτρόνι. Συμφωνούμε. Να πούμε, έχω δει ότι υπάρχει Μπορεί να μπει χαρτί το χέρι εκεί. μέσα. Παρακαλώ, είμαι κλεφτρόνι. Υπάρχει χαρτί πολύ, το έχω μυριστεί και πάω με τα σπρέι μου, με τα έτσι μου κτλ. Από πού, πώς θα περάσει Από το την σπίτι. πόρτα, ένα λεπτό, είμαι ο κλέφτης. Δεν περνάει τίποτα. Πώς δεν περνάει, κοιτάξτε τι κάνω. χωράει το χέρι να μπει Κοιτάξτε μέσα. τι κάνω. Ναι. Μπαίνω. Και το κλείνω. Πώς θα μπει το μέσα. Μπαίνω. Μόνο εδώ. Είμαι ο κλέφτης τώρα. Προσέξτε, παρακαλώ. Μπήκα. Πρέπει να μπει μέσα. Αλλά να Μπήκα, ακούσει- μπήκα! Τελείωσε! θα ανοίξει Σου πόρτα, λέει ο μέσα. Γρηγόρης θα είναι, θα κάνει, θα λέει γειτονιά, θα πάλι εφευρέσεις θα κάνει. Το έχουν μάθει τώρα. Ο Γρηγόρης σου λέει κάνει τσεκάρισμα στις εφευρέσεις. Τίποτα, μπήκα τώρα. Εγώ έχω την εντύπωση ότι μόλις πάει να ανοίξει την πόρτα και τεθεί σε λειτουργία, θα την κοπανίσει. Είναι αδύνατο. Ναι, είναι πολύ να ενδιαφέρον συνεχίσει γιατί είναι να πολύ μπει δυνατό μέσα. και σκιαχτικό. Αλλά τώρα που ο κλέφτης το έχει δει στα παρατράγουδα, Ναι. φοβάμαι. Μα δεν χωράει το χέρι του να μπει μέσα. Θα ανοίξει, χρυσέ μου άνθρωπε, να το Να μπει από το παράθυρο, το πρόγραμμά του είναι να ανοίξει την πόρτα την κεντρική που εκεί είναι ο Το άνθρωπος άλλο να μέσα, πούμε, το άλλο. για να Αν του- μπει. Το άλλο, αν μπει από το παράθυρο, εκεί τι κάνουμε. Δεν θα πάει στο δωμάτιο που είναι τα λεφτά, τα κλειδιά του αυτοκινήτου, Ναι. για να τα πάρει. Ο σκοπός του αυτός είναι. Να μπει από το παράθυρο, Ναι. πάλι θα διαρρήξει την κλειδαριά που είναι το υπνοδωμάτιο. Έτσι δεν είναι. Φυσιολογικά δεν Αυτό μιλάω. λέτε να το έχει στο υπνοδωμάτιο κάποιο. Ο τελευταίος που κοιμάται Ναι. θα πάει να τον τζιγώσει αυτό κοντά στην πόρτα. Του υπνοδωματίου. Ναι, βέβαια. Και άμα μπει ο κλέφτης και κλέψει τα άλλα δωμάτια. Από το σαλόνι, τι να πάρει τηλεόραση, θα πάρει. το Βέβαια, την τραπεζάκι. τηλεόραση να πάρει, έχει πολλά πράγματα. Κύριε Γρηγόρη, πρέπει να το τελειοποιήσετε νομίζω. Δεν Είναι χρειάζεται. πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η εφεύρεσή σας, αλλά αφήνει κενά. Διότι ωραία, το βάλαμε στην κεντρική πόρτα αυτό. Αυτό Και το- πες ότι ο κλέφτης μπαίνει Αυτό από τώρα τη... πάμε για ύπνο, έτσι. Ναι, ναι, Το προχωράμε τώρα. Ναι. Και όπως είναι η πόρτα εδώ πέρα, ναι. Του δωματίου μας. του δωματίου μας που κοιμόμαστε, Ναι. το πάμε εδώ κοντά. Εκεί. Μόλις ο κλέφτης χαλάσει την κλειδαριά εδώ και σπρώξει την πόρτα για να μπει μέσα, αυτό παίρνει μπροστά. Είναι δυνατόν ο κλέφτης Και να σας συνεχίσει πω να κάτι κλέβει. τώρα εγώ κύριε Γρηγόρη. Ορίστε. Ας πούμε ότι έχει μπει ο κλέφτης, Κυριλέ, και έχει φτάσει στο δωματίου μας στην πόρτα. Και γίνεται ο τσαμπουκάς. Ή Κουφός. καλά, αν είναι Θα κουφός. ξυπνήσει όλη η πολυκατοικία. Κύριε Γρηγόρη, μου, ακούστε έτσι, είναι σοβαρά τα πράγματα. Ναι. Και μπαίνει ο κλέφτης, να πούμε, στην πόρτα της κρεβατοκάμαρας. Και γίνεται αυτό το πράγμα. Και ακούει ο κλέφτης τη μανούρα. Το τσαμπουκά να το πούμε έτσι. Ναι, ναι, ναι. Και τσαμπουκαλεύεται ο κλέφτης γιατί έχει εκνευριστεί πάρα πολύ με αυτό που του κάναμε. Τώρα, δεν θέλει να μην κοιμηθεί και το βράδυ. Όχι, αν μπει μέσα στο σπίτι, είναι ήδη μέσα στο σπίτι. Έχουμε έναν κλέφτη μέσα στο σπίτι μας, τον οποίο τον έχουμε εξοργήσει. Ναι. Τι θα τον κάνουμε τον εξοργισμένο κλέφτη? Μόλις ακούσει το θόρυβο αυτό, Ναι. που δεν σταματάει, Πού θα πάει? θα την κοπανίσει από εκεί που μπήκε Δεν είμαι μέσα. σίγουρη εγώ γι' αυτό. Δεν είμαι σίγουρη, θα μου μείνει ο κλέφτης μέσα εξοργισμένος και τι θα τον κάνω? Και αυτό θα συνεχίσει να ουρλιάζει. Αυτό είναι, θα τον κάνει ακόμα χειρότερα.